Ταϊβάν. Ένα νησί με έκταση όσο η μισή Ελλάδα. Χωρίς φυσικό πλούτο, χωρίς μεγάλη αγορά. Κι όμως, σήμερα κρατάει στα χέρια της την πιο κρίσιμη βιομηχανία του 21ου αιώνα. Τι συμβαίνει πραγματικά με την οικονομία της Ταϊβάν και γιατί όλοι, και ειδικά η Κίνα, τη διεκδικούν. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. President Trump applied that 35% reciprocal tariff on China. Αν υπάρχει ένα προϊόν χωρίς το οποίο καμία οικονομία δεν μπορεί να λειτουργήσει, αυτό είναι το microchip. Και η Ταϊβάν παράγει. Όχι απλώς πολλά, παράγει τα πιο προηγμένα chip του κόσμου. Αυτά που βρίσκονται μέσα στα iPhone, στους επεξεργαστές της Nvidia, στην AMD, στα data centers της τεχνητής νοημοσύνης, στα F-35 και σε κάθε σύγχρονο στρατιωτικό σύστημα. Το νησί αυτό δεν είναι άλλη μία ασιατική οικονομία. Είναι ο κεντρικός κόμβος της παγκόσμιας τεχνολογικής αλυσίδας. Η Ταϊβάν έχει ΑΕΠ περίπου 890 δισεκατομμύρια δολάρια. Ονομαστικά θυμίζει μια μεσαία ευρωπαϊκή χώρα. Όμως έχει κάτι που καμία άλλη χώρα δεν έχει. Έναν τεχνολογικό πυλώνα που δεν αντιγράφεται. Στην καρδιά του βρίσκεται η TSMC. Η Taiwan Semiconductor Manufacturing Company δεν είναι απλώς εταιρεία. Είναι το εργοστάσιο τεχνολογίας του κόσμου. Παράγει πάνω από το 60% των παγκόσμιων chip και πάνω από το 90% των προηγμένων chip κάτω από 7 νανόμετρα. Για να το πούμε απλά, αν η TSMC σταματήσει, οι μεγαλύτερες εταιρείες των ΗΠΑ, της Ευρώπης και της Ασίας σταματούν κι αυτές. Αυτή η συγκέντρωση ισχύως δεν είναι τυχαία. Χτίστηκε σε 40 χρόνια με μια αλυσίδα που δύσκολα αντιγράφεται. Εξειδίκευση, τεχνογνωσία, μηχανική σε επίπεδο κορυφής, υπερκαθαρά εργοστάσια και έναν ολόκληρο κλάδο υποστηρικτικών εταιριών γύρω της. Αυτό δημιούργησε ένα οικοσύστημα που καμία άλλη χώρα δεν διαθέτει. Πώς λειτουργεί η Ταϊβάν? Η οικονομία της Ταϊβάν είναι ένα υβρίδιο. Υψηλή τεχνολογία, εξαγωγές, state-led strategy, αλλά και τεράστια εξάρτηση από έναν μόνο κλάδο. Περισσότερο από το 35% των εξαγωγών της είναι chips και άλλα 20% είναι τεχνολογικά προϊόντα που βασίζονται στα chips. Δηλαδή, πάνω από το μισό εξαγωγικό της μοντέλο σχετίζεται με μία βιομηχανία. Αυτό είναι πλεονέκτημα και ταυτόχρονα ευπάθεια. Γιατί αν ο κλάδος δεχτεί πίεση, πολιτική, στρατιωτική ή τεχνολογική, η οικονομία ολόκληρη δοκιμάζεται. Γιατί τι θέλουν όλοι, και ειδικά η Κίνα. Η Κίνα θεωρεί την Ταϊβάν αναπόσπαστο κομμάτι της. Όμως το γεωπολιτικό ζήτημα είναι μόνο η επιφάνεια. Σε βάθος υπάρχει κάτι σοβαρότερο. Η Κίνα εξαρτάται από τη Ταϊβάν για τη τεχνολογία της. Οι ΗΠΑ εξαρτώνται από τη Ταϊβάν για τη τεχνητή νοημοσύνη και τις μεγαλύτερες εταιρείες της, όπως η Apple, και για τις αυτοκινητοβιομηχανίες της. Και οι δύο υπερδυνάμεις γνωρίζουν ότι όποιος ελέγχει τα advanced chips, ελέγχει το μέλλον. Για την Κίνα, η Ταϊβάν είναι κάτι παραπάνω από θέμα εθνικής ενοποίησης. Είναι πρόσβαση σε τεχνολογία που δεν μπορεί να κατασκευάσει, ενίσχυση του στρατιωτικού της hardware και οικονομικός μοχλός για να μειώσει την εξάρτηση από τη Δύση. Για τη ΣΥΠΑ, αντίστοιχα, είναι κρίσιμη για την αλυσίδα παραγωγής των Big Tech. Είναι γεωστρατηγικό ανάχωμα στη Κίνα και είναι ο μοναδικός κόμβος που εμποδίζει την Κίνα να αποκτήσει πλήρη τεχνολογική αυτονομία. Με απλά λόγια, η Ταϊβάν είναι το Silicon Valley της Ασίας. Μόνο που την ελέγχει ένα κράτος 23 εκατομμυρίων κατοίκων. Η Ταϊβάν παίζει ένα από τα πιο επικίνδυνα διπλά παιχνίδια στον κόσμο. Από τη μία, έχει εμπορικές σχέσεις με την Κίνα, τον μεγαλύτερο πελάτη της, με τεράστια ροή εμπορικών προϊόντων. Από την άλλη, στρατηγική συμμαχία με τη ΣΥΠΑ, ασφάλεια που βασίζεται στην Ουάσιγκτον και τεχνολογική συνεργασία με τις δυτικές εταιρείες που χρειάζονται τα εργοστάσια της. Η Ταϊβάν εξάγει αγαθά στην Κίνα, αλλά εξαρτάται για την άμυνά της από τη ΣΥΠΑ. Αυτό δημιουργεί μια λεπτή ισορροπία. Αν γύρει πολύ προς την Κίνα, χάνει τη δυτική αμυντική υποστήριξη. Αν γύρει πολύ προς τη ΣΥΠΑ, κινδυνεύει να οξύνει την κινεζική επιθετικότητα. Όμως μέχρι τώρα η στρατηγική της δουλεύει, γιατί καμία δύναμη δεν θέλει να διαταράξει το νησί που παράγει τη τεχνολογία της. Η Ταϊβάν έχει κατά κεφαλήν ΑΕΠ περίπου $36.000.
κοντά στο επίπεδο της Νότιας Κορέας. Υψηλή τεχνολογία, χαμηλή ανεργία και ισχυρή μεσαία τάξη. Αλλά η οικονομία της έχει και σημαντικές αδυναμίες και πιο συγκεκριμένα 3 βασικές εξαρτήσεις. Εξάρτηση από εξαγωγές, με πάνω από το 70% του ΑΕΠ της να σχετίζεται άμεσα ή έμεσα με το διεθνές εμπόριο. Εξάρτηση από τη ΣΥΠΑ για άμυνα, χωρίς προστασία ο κίνδυνος είναι υπαρξιακός. Και εξάρτηση από μια εταιρεία. Η TSMC έχει γίνει ολόκληρη χώρα από μόνη της. Αν άλλη χώρα είχε μια τέτοια μονοδιάστατη εξάρτηση, θα θεωρούνταν ευάλωτη. Στην Ταϊβάν όμως, η ευπάθεια αυτή αντισταθμίζεται από το γεγονός ότι ο εφοδιασμός του κόσμου εξαρτάται από αυτήν. Είναι οι άλλοι που φοβούνται να διαταράξουν τις σχέσεις μαζί της. Υπάρχει ένας όρος που χρησιμοποιούν οι αναλυτές. Silicon Shield. Η ιδέα είναι απλή. Αν η Ταϊβάν πληγεί, η ΗΠΑ, η Ευρώπη, η Κορέα, η Ιαπωνία, η Κίνα, οι αλυσίδες ανεφοδιασμού, η τεχνητή νοημοσύνη, όλα καταραίουν. Άρα όλοι έχουν συμφέρον να μην αφήσουν το νησί να πέσει. Το Silicon Shield δεν είναι στρατιωτική δύναμη. Είναι οικονομική αλληλεξάρτηση. Και αυτή η αλληλεξάρτηση είναι η μεγαλύτερη ασφάλεια της Ταϊβάν. Υπάρχει όμως και άλλη πλευρά. Όπως κάθε ασπίδα, έτσι και αυτή έχει ρογμές. Η Κίνα επενδύει δισεκατομμύρια για να δημιουργήσει δικές της βιομηχανίες chips. Οι ΗΠΑ, μέσω του CHIPS Act, χτίζουν εργοστάσια στην Αριζόνα. Η Ευρώπη ακολουθεί με σαψαϊτής για τη δική της παραγωγή. Και η Νότια Κορέα επεκτείνει τη Samsung Foundry. Όλοι θέλουν να περιορίσουν την εξάρτηση από τη Ταϊβάν. Και η μεγαλύτερη απειλή για τη Ταϊβάν δεν είναι η Κίνα. Είναι η μέρα που ο κόσμος θα μπορεί να ζήσει χωρίς αυτήν. Αυτό δεν θα γίνει σύντομα, αλλά η τεχνολογική ανεξαρτητοποίηση είναι ήδη σε κίνηση. Η Ταϊβάν είναι το κέντρο της παγκόσμιας βιομηχανίας chips. Η πιο κρίσιμη χώρα για το τεχνολογικό 21ο αιώνα. Ο κόμβος που δεν μπορείς να αγνοήσεις. Ο προμηθευτής που δεν μπορείς να χάσεις. Είναι μικρή σε μέγεθος, αλλά τεράστια σε σημασία. Και αυτός είναι ο λόγος που όλοι, ΗΠΑ, Κίνα, Ευρώπη, τη θέλουν στο πλευρό τους. Όχι για τα εδάφη της, αλλά για τη βιομηχανία που κινεί το σύγχρονο κόσμο. Η Ταϊβάν δεν ελέγχει το πλανήτη, αλλά ελέγχει την καρδιά του, τη τεχνολογία. Και όσο η τεχνολογία καθορίζει το μέλλον, η Ταϊβάν θα καθορίζει το παιχνίδι. Αν σου άρεσε αυτή η ανάλυση, κάνε εγγραφή στο κανάλι γιατί έρχονται κι άλλες αναλύσεις σαν κι αυτή. Είμαι ο Ευάγγελος, επισκέπτης καθηγητής χρηματοοικονομικών του Πανεπιστημίου Αθηνών και αυτό ήταν ένα ακόμα επεισόδιο του Skeptonomic.